Γεια σας παιδιά, λοιπόν το σημερινό βίντεο θα είναι λιγάκι μεγάλο διότι παίζω 2 μάτς στο Modern Warfare 3 αλλά είναι και τα 2 νικητήρια μάτς και παίζω πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, γιατί πρόκειται για Drop Zone, τώρα παίζουμε στη Hard Hat, εντάξει, είναι εύκολη πίστα σχετικά, ενώ για να παίξει κάποιος, εντάξει νικάμε στο παρατσάκι στην επόμενη πίστα, αλλά εντάξει αυτή την πίστα παίζω πάρα πολύ καλά, δηλαδή κοιτάξτε μόλις έχω βγάλει ίσα τον Arctica που σας έλεγα ότι φορούσα, ίσα τον έχω βγάλει τον Arctica και έτσι εντάξει μπορώ να παίξω λιγάκι παραπάνω και έπαιξε το πρώτο ή το δεύτερο μάτς ήταν αυτό, δεν θυμάμαι, και τέλος πάντων έχω αλλάξει λιγάκι τακτική με βάση το πως παίζω και βλέπω παίζω καλύτερα, δηλαδή δεν έχω αλλάξει πολύ τακτική, απλά είμαι λίγο πιο προσεκτικός, αυτό. Εντάξει, το βίντεο γίνεται στα ελληνικά σαφώς γιατί δεν μπορώ να μιλάω αγγλικά επί 20 λεπτά, εντάξει, αυτό είναι σαφέστατο λογικά, εντάξει αυτό. Λοιπόν, δεν είναι και πολύ τώρα εδώ πέρα για να πάρω ξέρω κάνα 3 on screen, εδώ μετά, οπα, center gun, πήγαμε. Λοιπόν, είναι κάτι σαν live record το βίντεο, να σας πω. Απλώς το έχω κάνει record όλο το match, όλα και τα 2 match συνεχόμενα. Τα έχω κάνει record και εντάξει, απλά παίζω, έπαιζα και αφού τα έκανα record, τώρα βλέπω και σχολιάζω. Γι' αυτό το βίντεο θα καταλάβετε δηλαδή ότι είναι ψηλοστημένο, ας το πούμε. Ότι δηλαδή, ότι δεν μπορώ δηλαδή να παίζω και να μιλάω όπως την προηγούμενη φορά στο προηγούμενο βίντεο που παίζαμε Modern Warfare 3 με τον Αναστάση, τον Άτφη. Εντάξει, αυτό παρεπτώσει πάρα πολύ καλό. Ο Τζουγκάνα, φεύγουμε κατευθείαν. Γεια σου, έφυγες και εσύ. Λοιπόν, πάμε. Μας πήρε την tactical. Πας. Λοιπόν, εντάξει, τους έχουμε έτσι ακόμα. Εδώ πέρα εντάξει, ευτυχώς καταφέρνω να το σκοτώνω. Ήμουνα δηλαδή πάρα πολύ κολόφαρτος σε αυτό το σημείο. Γεια σου και σένα, είναι 9-1 νομίζω το σκορ μου. Δεν ξέρω, ναι, 9-1 ήταν εδώ. Απλώς είναι από το theater mode, γιατί δεν τα είχα κάνει record εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή ξεκίνησα λίγο στο τέλος να κάνω record και έχω βάλει μόνο το lobby, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό είναι το χειρότερο συνδυασμός για όπλα. Δεν υπάρχει δηλαδή σκόπευτρα που να κλωτσάει πιο πολύ από αυτό. Πάμε. Εντάξει, εδώ κάποιον νομίζω σίγουρα, μάλλον όχι, δεν νομίζω, όχι νομίζω, σίγουρα κάποιον σκοτώσει εδώ πέρα. Γεια σου. Όχι, ήταν καλό εδώ πέρα, ήταν καλό. Εντάξει. Λοιπόν, θα σας μιλήσω λιγάκι για την MC Clan τώρα. Λοιπόν, ήμασταν λιγάκι ανοργάνωτοι τον πρώτο καιρό, γι' αυτό και δεν μπορούσαμε, ξέρω εγώ, εντάξει, βλέπατε ότι η δημιουργία της ομάδας ήταν 2 Ιουλίου, όπως σας λέμε, εντάξει, τώρα κλείνουμε ένα χρόνο και έχουμε μόνο 10 ή 12 subscribers, εντάξει, με αυτό το βίντεο θα πάρουμε και πιο πολλοί subscribers, τώρα αρχίζουμε και ανεβαίνουμε, γιατί ξεκινήσαμε με μια μεγάλη ανοργανωσιά, δυστυχώς, και αυτό είναι κακό για κάθε project μέσα στη ζωή κάποιου, να ξεκινάει με ανοργανωσιά. Και ξεκινήσαμε με ανοργανωσιά, δηλαδή ήμασταν ενθουσιασμένοι και είπαμε θα ξεκινήσουμε την ομάδα και τέλος πάντων ήμασταν πάρα πολύ χαρούμενοι, χωρίς λόγο, γιατί το πρώτο βίντεο δεν ανέβηκε 2 Ιουλίου που δημιουργήθηκε η ομάδα, αλλά ανέβηκε στις κάπου στον Δεκέμβρη το πρώτο βίντεο. Δεκέμβρη, έτσι, Ιούλιο, Αύγουστο, Σεπτέμβρη, Οκτώβρη, Νοέμβρη, Δεκέμβρη, είχαν περάσει τόσοι μήνες, μισός χρόνος περίπου. Εντάξει, δηλαδή να περάσει μισός χρόνος για να βγάλουμε το πρώτο μας βίντεο, εντάξει, ήταν λιγάκι τραγικό, αλλά εντάξει, τώρα θα προχωρήσει ουσιαστικά, τώρα γίνονται όλα, τώρα ξεκινάνε όλα τα καλά. Εντάξει,
τώρα θα πάμε και πολύ καλύτερα σαφώς, έχουμε βρει κάποια μέλη και το κακό ήταν ότι δηλαδή ξεκινήσαμε την ομάδα και ακούστε φάση, ξεκινήσαμε την ομάδα και είχαμε πολλά μέλη και αυτά ξενέρωσαν και φύγανε όλα τα μέλη. Δηλαδή δεν γουστάρανε να μείνουν άλλο στην ομάδα γιατί βλέπαν ότι ήμασταν ανοργάνωτοι. Τώρα εντάξει, ήθελα να γυρίσουμε πίσω, ξεπνές λογικά, θα πάρουμε όσα μέλη θα μπορέσουμε στην αρχή. Λοιπόν, σας έχουμε πει και στα προηγούμενα βίντεο και άχρηστη να είσαστε και να μην ξέρετε να κάνετε το quickscope. Μπείτε στην ομάδα, θέλουμε να σας δοκιμάσουμε και θα δούμε ποιον θα πάρουμε. Απλώς δεν έχετε να χάσετε τίποτα. Προσπαθήστε να μπείτε στην ομάδα. Θα ήταν κάτι καλό και για μας και για σας να προσπαθήσετε δηλαδή για κάτι καλύτερο, διότι κοιτάξτε, οι περισσότερες ομάδες στο PC έχουν κλείσει πια. Δηλαδή το PC community καταστρέφεται, είναι βασισμένο σε εμάς. Δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Πώς θα σας το πω, ευθυνόμαστε ας πούμε γι' αυτό. Διότι οι NOA sniping έκλεισαν. Και κάποιοι άλλοι έκλεισαν, όχι οι Legion, οι Syndicate κλείσανε. Ήταν τόσα καλά μέλη και η NOA, η NOA sniping ήταν κάτι, πώς το πω, όλοι οι παίκτες προχωρούσαν σε μια ομάδα. Όλοι είχαν σκοπό όμως να φτάσουν στους NOA για να πάρουν πολλούς subscribers και για να γίνουν πολύ γνωστοί. Οι NOA είναι κάτι σαν τους FaZe, απλά στο PC. Δεν είναι FaZe, καμία σχέση, απολύτως καμία σχέση. Δεν γνωρίζονται καν, μόνο με τους Reds συνεργαζόντουσαν οι NOA. Και τέλος πάντων δεν είχαν πολλούς subscribers, είχαν 8.000 subscribers. Εντάξει, δεν πρέπει να μιλάω εγώ, 10 subscribers έχουμε και χιλιάδες. Victory και όχι χιλιάδες, απλούς 10 subscribers. Αλλά πώς θα σας το πω, σε σχέση με τα 4 εκατομμύρια που κοντεύει να φτάσει το FaZe Clan, εντάξει, κάτι. Λοιπόν, 25-16, καλά είναι, ας πούμε καλά. Λοιπόν, most kills, longest kill streak, 25-16, lockdown, πάμε κατευθείαν. Απλώς αυτό δεν είναι live recording το βίντεο, οπότε θα σχολιάζω. Λοιπόν, πάμε να μπούμε. Εδώ πέρα μπορώ να κάνω, άμα ξεκινήσω από ένα σημείο, μπορώ να κάνω κάτι πολύ καλό. Ωραία, από το σύναμα, άρα μπορώ να κάνω, ξέρω, τα quickscope. Μπορώ να φτιάξω μέχρι 6 on screen, άμα έχω την τύχη. Όχι ρε φίλε, smoke grenade φτιάξαμε. Εντάξει, μετά από αυτό δεν μπορείς να δεις τίποτα. Σαφέστατο. Ατυχία. Εδώ πέρα μην ανησυχείτε, λιγάκι κολλάει απλώς. Θυμάμαι τι έγινε, απλώς θα φτάνει record, κολλάει, μην ανησυχείτε. Απλά μην ανησυχείτε, 26, 25, 24, 23, εντάξει, στο 23 θυμόμουν ότι είναι. Πάμε. Παμ. Έλα και ο δεύτερος, πάει και ο δεύτερος. Αυτό είναι πολύ πούστη η θέση, ας πούμε. Πολύ, πώς θα το πω, πολύ ψεύτικη θέση, για μπερδευτική, κορεδευτική θέση. Αυτό ήθελα να πω. Εντάξει, μπερδεύτηκα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αυτό είναι ένα πολύ καλό όπλο που έχει φτιάξει. Όχι, δεν το πιστεύω. Έλα. Δεν το πιστεύω. Executioner. Έλα ρε φίλε. Εντάξει. Τι να πεις. Εδώ πέρα είναι πολύ μπαμ, πας. Πάλι το καλό το όπλο. Γεια σου. Payback. Όχι. Με Barret. Και κάνει και spray με τον Barret. Ωραίος. Μπράβο. Spray με τον Barret. Ωραίος. Τώρα από τη δημοτικού βαράγα τρίξω με spray με τον Barret. Και κάνα spray. Και εσύ κάνεις spray από απόσταση αναπνοής. Να πω ρε φίλε. Εντάξει. Spawn trap. Πάμε για spawn trap. Εντάξει, κανονικά εκεί πέρα θα ήταν το spawn trap, απλώς βασικά όχι το spawn trap, η θέση του spawn, το respawn, απλώς ήταν η drop zone τώρα, άρα δεν γίνεται spawn εκεί πέρα, στην
drop zone, δεν γίνεται ποτέ spawn στη drop zone. Το σκότσαμε το Magnum. Headshot. Κι άλλος ένας. Όχι, για τρίτο. Δεν πειράζει. Ήταν καλό. Εντάξει, παίζω καλά σχετικά. Γιατί κοιτάξτε, είχα να παίξω πόσο. Είχα να παίξω δηλαδή 3 εβδομάδες. Ήταν πάρα πολύ ο καιρός και έπαιζα δηλαδή 10 λεπτά κάθε εβδομάδα. Δηλαδή είχα παίξει τις τελευταίες 2 εβδομάδες 20 λεπτά. Εντάξει, 20 λεπτά είναι το βίντεο αυτό, έτσι. Φανταστείτε πόσο λίγο έπαιζα. Δηλαδή ένα βίντεο για να το βγάλω εγώ, παίζω 20 ματσάκια και διαλέγω τα καλύτερα. Κάνω record κάποια και διαλέγω τα καλύτερα. Αυτό ήταν καλό, τον έκανα ρεσίλι. Ρόμπα. Πάμε. Assault drone. Λοιπόν, εντάξει, δεν μπόρεσα να κάνω κάτι σε αυτή τη στιγμή. Εντάξει, ήταν να έχω την ίδια τύχη δεύτερη φορά και να καταφέρω να το σκοτώσω, δηλαδή εντάξει, θα ήταν πολύ κόλλα πάντα. Εντάξει, ατυχίες, έχουμε ατυχίες τώρα. Εντάξει, τουλάχιστον δεν έχασα και τα 2 kill, είναι κάτι και αυτό. Ούψ. Αν φύγουμε από εδώ. Τι έγινε? Σε φάγανε? Ο Άτφι, να σας πω λιγάκι, ο Άτφι είναι στο εξοχικό μας. Δηλαδή εκεί που κάνω διακοπές για τον Άτφι, έχει πάει αυτό Σαββατοκύριακο και εντάξει, γύρισα χτες 1 η ώρα το βράδυ τώρα. Εγώ έχω κοιμηθεί 6 ώρες, γι' αυτό ακούγεται έτσι και η φωνή μου. Έχω κοιμηθεί δηλαδή 6 ώρες, είναι λιγάκι για μένα ειδικά, δηλαδή είχα πει στους γονείς μου να ξυπνήσουν πριν φύγουνε, γιατί δεν ξυπνάω από τίποτα. Κοιτάξτε, ξύπνησα να κάνω λίγο αυτό, να φτιάξω το βιντεάκι για να τα ανεβάσω να είναι έτοιμο, δηλαδή μέχρι να ξυπνήσει ο Άτφι και αυτά. Ο Άτφι πάρει επιτέλους με 2 ώρες πιο πάνω από μένα. Τι έχασα. Εντάξει, μένει που λέει 2 ώρες πιο πάνω από μένα. Και εντάξει, ήταν πολύ κουράσιμος για να έρθει σίγουρα, δηλαδή δεν θέλω καν στον κόπο να τον ξυπνήσω, γύρισαν 2 η ώρα το βράδυ. Ναι, θα ήταν γουρουνιά να τους ξυπνήσω. Έφαγε. Έλα, τον έχουμε. Εντάξει, κοροϊδεύα παίρνει το spray air, αλλά εντάξει, αναγκάστηκα να κάνω spray, έχω νευριάσει τώρα. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά είχα νευριάσει. Κι άλλος ένας. Εκεί πέρα σίγουρα, το χέρι μου ήταν κάποιος. Εδώ πέρα θα έρθει κάποιος. Ναι, το είπα. Εντάξει, είναι δηλαδή ένα σημείο που συναντιούνται όλα τα άτομα μιας πίστας. Όλοι για να περάσουν, για να πάνε από ένα σημείο της πίστας στο άλλο, να περάσουν από αυτό το σημείο. Αναγκαστικά. Όχι. Ρεζίλη, δεν με φάγε με την πρώτη. Αλλά με έφαγε δυστυχώς. Έλα ρε φίλε. Τι λένε. Όχι ρε παιδιά. Γεια σου. Έλα εντάξει, τους έχουμε με αυτό, θα παίξω λίγο με αυτό γιατί υποτίθεται ότι είναι sniping gameplay όλο το παιχνίδι. Άρα θα παίξω λίγο για αυτό, να πάρω λίγο το προβάδισμα να κάνω θετικό σκορ. Δεν γίνεται να κάνω θετικό σκορ. Και νομίζω τελειώνει αυτό το match με αρνητικό σκορ. Από ό,τι θυμάμαι, αλλά ήταν πολύ ψηλό σκορ, δηλαδή ήταν αρκετά kills. Όχι 20 και 30, βασικά όχι, 30 νομίζω ήταν, αλλά δεν θυμάμαι τα deaths, ήταν λίγο παραπάνω το kills.
Πάει και αυτός. Εντάξει, ένα μάτς θυμάμαι εδώ πέρα, παίζαμε Domination. Είχα πάρει 49 kills και 2 death, δηλαδή έπαιζα, δηλαδή είχα βγάλει τα μάτια μου με την οθόνη. Του πήρα το 3 screen αυτού. Ωραία, πάμε δυναμικά. Έλα ένας. Πάμε για δεύτερος. Νάτος. Μπαμ. Πάει και αυτός. Εντάξει, λιγάκι είμαι κουρασμένος τώρα, γι' αυτό ακούτε λιγάκι κάπως περίεργα τη φωνή μου. Εντάξει. Κοντεύουμε να νικήσουμε τώρα. Κάποιος άρχισε από εδώ. Πάει και αυτός. Κάποιος ήταν κάτω παρετός, δεν είχα την ώρα του παρετός. Όχι, εντάξει. Το Barret θέλει λιγάκι οργάνωση για να παίξει κανείς με τον Barret. Τι έγινε, 2 μαζί. 24 δευτερόλεπτα, εντάξει, την έχουμε την νίκη. Πρέπει να προσέξουμε λίγο βέβαια. Όχι ρε φίλε, και hardcore που έχασα. Έλεος. Λοιπόν, πρέπει να προσέξουμε λιγάκι γιατί μέσα σε αυτά 10 δευτερόλεπτα ανεβαίνουν πάρα πολύ αγριακότη. Άρα μπορεί να χάσουμε και σε αυτά 10 δευτερόλεπτα. Όχι. Ναι. Victory. Yes. Εντάξει. Ευτυχώς νικήσαμε. Ωραίος. Νίκο Πέλικ. Να τους πρέπει να παίζει πολύ γκράνθ αυτό. 33. Ναι, 33 ήταν. Εντάξει, καλά το θυμούμαι. Εντάξει. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για την υποστήριξή σας. Όσο και αν η υποστήριξή σας λίγο πολύ δεν με νοιάζει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι κάνετε για την ομάδα και για μας. Ο Άτφης σας ευχαριστεί επίσης γιατί κοιμάται. Γεια σας.